μετάνοια. Λοιπόν, να σας πω κάτι πρακτικό από τη μικρή μου εμπειρία κοντά σε ανθρώπους του Θεού. Θέλετε μετάνοια, θέλετε αγάπη, να παρακαλείτε συνεχώς να σας δώσει πόθο. Πόθο. Πήγαινα και έλεγα του γέροντα που εξομολογούμουν του Ευμένιου, γέροντα, αφού νηστεύω, προσπαθώ, κάνω και μετάνοιες, πάω αγρυπνίες, γιατί συνέχεια κάνω τις ίδιες αμαρτίες και δεν προχωρώ? Μου λέει, φαίνεται θέλεις λίγον τον Χριστό. Του λέω, πώς θα το θέλω περισσότερο? Να του το λες, παιδί μου, ακούτε απλότητα, να του το λες, Χριστέ μου, θέλω να αλλάξω. Για να μην αλλάξω, για να μην αλλάζω, φαίνεται σε θέλω λίγο. Θέλω να σε θέλω, Χριστέ μου, περισσότερο. Βοήθαμε. Μόνος μου δεν μπορώ.